Για τις ανάγκες του σημερινού βίντεο έχουμε έρθει μέχρι το Μιλάνο και σήμερα θα φάμε σε 3 από τα καλύτερα ρεστοράν του. Βραβευμένα μάλιστα με αστέρι Μισελέν. Φυσικά θα βαθμολογήσουμε οτιδήποτε δοκιμάζουμε από το 1 ως το 10 και για να μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε στο κόστος των εστιατορίων θα μείνουμε στο πιο φθηνό δωμάτιο της πόλης. Ξεκινήσαμε από την Πιάτσα Ντελ Ντουόμο, όπου στέκει επιβλητικά ο καθεδρικός ναός της πόλης. Τον 108 μέτρα κτίριο δεσπόζει στο μιλανέζικο ουρανό και αποτελεί το σημείο αναφορά των ντόπιων αλλά και των εκατομμυρίων τουριστών που σειραίουν στην πλατεία ούτως ώστε να φωτογραφηθούν μπροστά του. Μπαίνοντας στην Γκαλέρια Βιτόριο Εμμανουέλε, θα συνειδητοποιήσει ότι είναι μια πόλη που το όνομά της θα μπορούσε να είναι συνώνυμο της κομψότητας και της μόδας, αλλά και του σύγχρονου design, το οποίο γίνεται ένα με τα εντυπωσιακά ιστορικά κτίρια. Έτσι, περπατώντας μπροστά από πολυτελείς οίκους ένδυσης, καθώς και μαγαζιά με κοσμήματα, βιβλία και πίνακες, δεν έλειπαν τα υπερπολιτελή ρεστοράν. Και μπαίνοντας στο Ριστοράντε Κράκο για να φάμε, ήρθαμε αντιμέτωποι με την πολιτική των κρατήσεών του. Έτσι έδωσα τα στοιχεία της κάρτας μου και έκλεισα τραπέζι για 2 άτομα την ώρα που είχε κενό. Και αν σε περίπτωση δεν ερχόμασταν στην κράτησή μας, θα μου κρατούσαν αυτομάτως από την κάρτα 200 ευρώ. Η ώρα είναι 6 και όπως βλέπετε εδώ όλα τα εστιατόρια ανοίγουν μετά τις 7. Οπότε το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να πάμε μια βόλτα, να πιούμε ένα καφέ, να φάμε κάτι πρόχειρο μέχρι να φάμε τα ακριβά φαγητά. Θα δούμε. Πάμε. Έτσι, χαζεύοντας λίγο τις κλειδάτες βιτρίνες των πανάκριβων καταστημάτων από τους μεγαλύτερους οίκους μόδας ολόκληρου του κόσμου, και ενώ ψάχναμε κάτι πρόχειρο και παραδοσιακό ιδανικά για να φάμε, πέσαμε πάνω σε μια διαμαντένια βιτρίνα. Το ντεκόρ του μαγαζιού αποτελούταν από εκατοντάδες μικρά κουτάκια από μια τεράστια γκάμα κοσμημάτων Σβαρόφσκι, κολλημένα στον τοίχο για να αστράφτουν και να γυαλίζουν και να προσελκύουν καθημερινά χιλιάδες γυναίκες και άντρες. Καλή ώρα. Πάμε να δούμε λίγο τιμές από Σβαρόφσκι και αν είναι κάτι οικονομικό. Όσο οικονομικό γίνεται να είναι, ίσως πάρουμε ένα μικρό δωράκι για τη φίλη. Επιτρέπουν να γράψουμε μέσα. Hello. Can I record? No. Please. Η επιλογή μου μετά από αρκετή ώρα, αυτό το μικρό διακριτικό αστραφτερό γαλάζιο κυκνάκι που ήλπιζα να της αρέσει. Για ένα κομμάτι πίτσα πηγαίνα Σβαρόφσκι 119 ευρώ. Αξίζει, φίλοι, εννοείται, και μην είστε τσιγκούνιδες στα συναισθήματα. Πάμε όμως να φάμε κάτι. Και στον ίδιο δρόμο για το πρώτο εστιατόριο που κλείσαμε μέσω ίντερνετ με τον ίδιο τρόπο κράτησης και πολιτικής, πέσαμε πάνω σε μία Λαμποργκίνι. Φυσικά και σε κάποια όμορφα συντριβανάκια, σήμα κατά τεθέν της Ιταλίας, καθώς έχει χιλιάδες. Φτάσαμε στο Σέτα λοιπόν, με 2 αστέρια μάλιστα Μισελέν, και το συγκεκριμένο βρίσκεται μέσα στο ξενοδοχείο, στη δεύτερη αυλή του. Αλλά υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Έχει dress code. Και εγώ και ο Top G φοράμε φορμούλες και αθλητικά παπουτσάκια. Εντάξει, αθλητικά δεν τα λες, αλλά αυτά είναι. Πάμε να μπούμε δειλά-δειλά, γιατί πεινάω και φοβάμαι πώς θα πληρώσω. Μπαίνοντας μέσα, ο φωτισμός ήταν χαμηλός, η μουσική χαλαρή και είχε ένα wine bar στο κέντρο που ήταν γεμάτο από θαμώνες του ξενοδοχείου. Φυσικά είχε και κάποιους εξωτερικούς πελάτες που απολάμβαναν το κρασάκι ή το ποτό τους, συνδυάζοντας το με κάποια ιταλική ποικιλία αλλαντικών ητηριών. Από την Ξάνθη στο Σέτα του Μιλάνου. Η ενδυμασία χάλια. Αυτό είναι όμως. Όλη στην πένα έχει και ένα μπαράκι όπως βλέπετε εδώ. Hello, buonasera. Buonasera. I have reservation for 2 people at this time. Okay, at the Mandarin Garden or see the restaurant? The restaurant, of course. Yes, maybe the name of reservation? Yes. Christos Giannellis. Or Coupelis. Let me verify. Welcome to Mane Oriental Milan. Thanks a lot. Ευγενικός, εξυπηρετικός και για καλή μας τύχη δεν έδωσε ιδιαίτερη σημασία στο dress code μας. Όμως το main restaurant άνοιγε στις 7.30, οπότε... Επειδή η κράτησή μας είναι στις 7.30 και δεν έχει ανοίξει το main restaurant, μας πρότειναν να πιούμε κάτι. Εννοείται θα πληρώσουμε. Αυτό πρότειναν. Όπως καταλαβαίνετε, λούσαμε και ήρθαμε αρκετά νωρίς και έτσι θα πληρώσουμε και ποτό. Η δεσποινής μας συνόδευσε στο τραπέζι μας έκανε μια μικρή παρατήρηση για τη βιντεοσκόπηση τουλάχιστον στο συγκεκριμένο χώρο και έπειτα καθίσαμε σε ένα μαρμάρινο τραπέζι με αναπαυτικές πολυθρόνες. Εννοείται πως θα γράψουμε, τόσα λεφτά θα δώσουμε. Αν και η κοπέλα μου το ζήτησε πάρα πολύ ευγενικά, όχι για να μην φαίνεται ίδια, αλλά για να μην φαίνεται ο κόσμος του ξενοδοχείου. Εντάξει, είναι εννοείται κανόνας του ξενοδοχείου και θα τον ακούσουμε. Και μετά από λίγα μόλις λεπτά. One soda. And one soda same. Oh, thanks a lot. Συνοδευτικό, αμυγδαλάκι, αλατισμένο. Πολύ δυνατό. Ελίτσες και πατατάκια. Οκ. Πέθαινα πραγματικά στην πείνα, παιδιά, οπότε εκείνη τη στιγμή ακόμη και πατατάκια έτρωγα. Εγώ να φάω από 8 το πρωί και είναι 7:24. Σουβέρ, ποτηράκι με πάγο και σερβίρισμα. Και ούτε καν που πρόλαβα να φάω τα προηγούμενα συνοδευτικά, μετά από λίγο μας έφερε και μια πιατέλα με διάφορα snacks. Μας εξήγησε το τι έχει το καθένα και εκ πρώτης όψεως έδειχναν όλα ξεχωριστά και πολύ περιποιημένα. Δείτε λίγο. Είναι βρόσιμο φύλλο. Σε πατατάκι.
Finger foods λοιπόν με μικρές λεπτομέρειες. Κρέμα τυριού και σαν να τρως ένα τραγανό Ντορίτος χωρίς τόσο την τυρένια του γεύση. Εντάξει, εννοείται δεν χορταίνεις ούτε με 3 τέτοιες πιατέλες, αλλά δεν είναι και για χόρταση. Και εννοείται τα συνοδευτικά έχουν μπόλικο προσούτο, που είναι και ένα από τα σήματα τα κατετεθέν της Ιταλίας. Ζυμαράκι μικρό πίτσας με κρέμα τυριού και προσούτο. Ό,τι καλύτερο. Πάμε να δοκιμάσουμε και την κοτοπουκιά. Δεν ήταν κοτοπουκιά, ήταν τυροκροκέτα. Ό,τι καλύτερο. Και μόλις έφτασε η ώρα της κράτησής μας, μια δεσποινής ήρθε για να μας συνοδέψει στο τραπέζι μας, παίρνοντας μάλιστα και τα μπουφάν μας. Φτάνοντας στο χώρο του εστιατορίου, μπαίνοντας ένιωσα πραγματικά ότι σίγουρα δεν είναι για μένα αυτά, αλλά η εμπειρία ήταν μοναδική. Η δεσποινής μας υπέδειξε το τραπέζι μας και μας ξανακαλωσόρισε. Και έπειτα καθίσαμε ώσπου. Fine, you. I'm really good. Thank you so much for asking. Drinks, it's okay. Tell me the menu. Now it's gonna come an aperitif right now with the Maître d'Hôtel. We'll explain how is the philosophy of the set restaurant. I will ask if you like start to maybe with some water in the meantime, some still or sparkling water. Still. Still water. Yes, yes. Thank you very much. Thanks a lot. Έχουμε μπλέξει πια. Δεν ξέρω μέχρι τέλος του βίντεο αν θα μ' αντέξει για 3 Michelin εστιατόρια. Έχω αρχίσει και υδρώνω. Τα βλέπω λίγο ακριβά τα πράγματα. Όπως καταλαβαίνετε, εδώ προσέχουν ακόμη και την παραμικρή λεπτομέρεια και κάθε τραπέζι εξυπηρετείται από σερβιτόρο, βοηθό αλλά και από μέτρ και ο καθένας έχει διαφορετική και παράλληλα μοναδική δουλειά για την καλύτερη εξυπηρέτηση του πελάτη. Μετά από το νερό ακολούθησαν ζεστά πετσετάκια με κάποιο αντισηπτικό ή υγρό καθαρισμού λογικά για να καθαρίσουμε τα χέρια μας πριν το φαγητό. Έπειτα μια μικρή λεπτή ποδιά που άφησαν μάλιστα με κάτι σαν σπάτουλα και μετά 4 διαφορετικά tasting pieces με βασικό συστατικό το τυρί. Πάμε να δοκιμάσουμε αρχικά το πουράκι με το πέστο, γεμιστό πουράκι με πέστο. Τι ζούμε ρε παιδιά, μοναδική εμπειρία. Πρωτόγνωρη γεύση για τον ουρανίσκο μου θα έλεγα. Τραγανό, γεμιστό με πέστο και τσίλι. Δείτε πόσο μικροσκοπικά και πόσο ιδιαίτερες βάσεις για το κάθε ένα διαφορετική. Το βγάζεις. Το μοναδικό της υπόθεση είναι ότι παρόλο που το κάθε κομματάκι είναι ούτε μια μπουκιά, σκάνε πολλές διαφορετικές γεύσεις όσο τα τρως. Και με το που φάγαμε, τέλος πάντων ό,τι φάγαμε, όχι ένας αλλά 2 σερβιτόροι μάζεψαν κατευθείαν τα μικροσκοπικά μας πιατάκια και... How's the aperitif been? Thanks a lot. Was it good? Yes, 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 of course. Amazing. Thank you very much. I just would like to let you take a look at our menu. Το μενού του χωριζόταν σε 3 διαφορετικές σελίδες, άρα και 3 ξεχωριστές εμπειρίες. Με την πρώτη να αναγράφει 7 διαφορετικά μοναδικά πιάτα του εστιατορίου. Η δεύτερη σελίδα ονομαζόταν Εδώ και Τώρα και είχε κάποιες προτάσεις του σεφ. Ενώ την τρίτη την ονόμαζαν Παιχνίδι και είχε πιάτα εποχής. Και με μια γρήγορη ματιά που έριξα στο μενού και δεν ήξερα τι να διαλέξω, η αλήθεια είναι, ο κύριος μου πρότεινε την επιλογή à la carte. Δηλαδή κάποια μεμονωμένα πιάτα από ένα μενού και παράλληλα με ρώτησε αν έχω κάπου αλλεργία ή αν με πειράζει κάποιο φαγητό. Έδωσα την παραγγελία μου ευελπιστώντας ότι παράγγειλα σωστά και μετά από λίγο ο σερβιτόρος μας άφησε σερβίτσια και το πρώτο πιάτο. Ως τώρα πάλι νηστική θα μείνουμε. Τι είναι αυτό το μπισμπυρίκι? Το φαΐ πότε θα έρθει δεν ξέρω. Έχουν φέρει ό,τι μινιατούρα υπάρχει. Φαΐ δεν βλέπω. Δεν νομίζω ότι κρύβεται ότι δεν μου γέμισε το μάτι εξ αρχής. Ωραίο, τσένταρ σος. Και αυτό είναι κάποιο χάλια λαχανικό. Αλλά η τσένταρ σος πολύ δυνατή. Πεινάω όμως και αρχίζω να εκνευρίζομαι με αυτά τα μπισμπικυριά. Μάζεψαν κατευθείαν με το που έφαγα ο Θεός να το κάνει φαΐ και μου έφεραν αμέσως ένα νέο πιατάκι και ένα καθαρό νέο διαφορετικό τύπου σερβίτσιο. Ακολούθησε φρέσκο ψωμάκι με 2 διαφορετικά βούτυρα στο πλάι και κάποια λεπτά κριτσινάκια και παράλληλα μας εξηγούσαν τα πάντα. Το ψωμάκι είναι ζεστό και πάμε να το βουθίξουμε λίγο στο βούτυρο. Αλλά παιδιά, πριν δοκιμάσω, κάντε ένα subscribe γιατί αυτό το βίντεο παίζει να βγει το πιο ακριβό βίντεο που έχω κάνει ποτέ μου. Και φτάνουμε τους 300.000 μέχρι τέλος του χρόνου και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Subscribe τώρα. Ως εκείνη τη στιγμή τουλάχιστον ήταν ό,τι πιο χορταστικό είχα φάει. Σομάρα. Ενώ τα λεπτά κριτσινάκια δεν ήταν τίποτα το ιδιαίτερο. Και επιτέλους ήρθε και το κυρίως μας πιάτο, που δεν ήταν άλλο εκτός από ένα παραδοσιακό μιλανέζικο ριζότο, με βατόμουρα και κρέμα βοτάνων. Η τριχρωμία του κέρδισε τις εντυπώσεις μου, αλλά η ποσότητά του σε καμία περίπτωση. Αλλά μην ξεχνάμε και που βρισκόμαστε. Ενώ το πιάτο του Top G ήταν μια μοναδική μακαρονάδα, με θαλάσσια ανεμόνι, ταρτάρ κόκκινης γαρίδας, κρέμα μαύρου λάιμ και μαριναρισμένο ραδίκι. Εκ πρώτης όψεως, όπως καταλαβαίνετε, εδώ χορταίνεις μόνο με το μάτι. Παιδιά, έχει μόνο στη μέση πολύ λίγο, αλλά αυτά είναι τα γκουρμέ. Βγαίνεις για ένα ραντεβουδάκι, δεν βγαίνεις σε καμία περίπτωση για να πεις ότι θα φας και θα σκάσεις και θα φύγεις από το χορτάτος. Πάμε να δοκιμάσουμε όμως, καθώς το συγκεκριμένο είναι η σπεσιαλιτέ του
εστιατορίου. Αρκετά γευστικό σίγουρα, όχι όμως όπως το έχω συνηθίσει. Βουτυρένιο και να νιώθεις πολύ έντονα το τυρί. Όπως το περίμενα, σχεδόν ομό το ριζότο. Ωραία γευστική εμπειρία θα έλεγα, χωρίς να είμαι συνηθισμένος σε τέτοιες πολυτέλειες. Έντονο το λάδι, γλυκίζει και λίγο μάλλον από το raspberry. Οκ. Πολύ ωραίο. Έχει και τυράκι μέσα, αλλά όχι κάτι το τρελό. Πάνω από 8,5 με τίποτα. Το εξαφάνισα φυσικά σε κλάσματα δευτερολέπτου και ο Top G. Λεμόνι, 10 διαφορετικές οξύτητες έχει αυτό το πιάτο. Καλύτερη που έχω φάει. 10. Για το τέλος άφησα το καλύτερο και επιτέλους λίγη καθαρή πρωτεΐνη. Μοσχαρίσιο φιλέτο με σαλιγκάρια, κόκκινο λάχανο και κρέμα από ραδίκια. Φαίνεται πολύ ωραίο. Όπως βλέπετε είναι δύο κομματάκια από μοσχάρι, μέτριο ψήσιμο, τέλειο μέτριο ψήσιμο όμως, ραδικάκι και πάμε να δοκιμάσουμε. Κι αν και είμαι μισός από την Κρήτη που τρώνε χοχλιούς με το κιλό, πρώτη φορά δοκίμασα σαλιγκάρι και η γεύση του θα έλεγα είναι σαν να τρως μανιτάρι. Ενώ δοκιμάζοντας το μοσχάρι με λίγη κρέμα ραδικιού, πραγματικά εξεπλάγινη. Ένα σαφρό στον ουρανίσκο μου, πεντανόστιμο. Δεν έχω φάει σίγουρα ποτέ πιο μαλακό μοσχαρίσιο φιλέτο στη ζωή μου. Θεϊκό το συγκεκριμένο θα έλεγα, άνετα παίρνει 9,5. Πραγματικά όταν δοκιμάζεις εκλεκτά μοναδικά πιάτα αλλά και γεύσεις που δεν έχεις ξαναγευτεί ποτέ σου, σε ταξιδεύουν και παράλληλα σε κάνουν να θες να ανακαλύψεις και να δοκιμάσεις όλες τις κουζίνες και γεύσεις του κόσμου. Και αυτό πρόκειται να κάνω. Και σε αυτά τα πιάτα, και τόσο όμορφα που είναι και τόσο που τα πληρώνεις, πρέπει να τα γυαλίζεις. Ή και όχι, γιατί αυτό δεν μου άρεσε καθόλου. Έχω πολύ μεγάλη απορία να δω πόσο μας κόστισε όλο το τραπέζι αυτό. Η στιγμή της αλήθειας ή του ψέματος. Λοιπόν, 244 ευρώ παιδιά βγήκε. Καλά δεν τα λες, it's ok. Απλά να σας πω ότι τα δύο παιδιά είχαν από 7 ευρώ. Το ένα πιάτο είχε 140 ευρώ και το άλλο 90. Σε αυτό το σημείο, όσο και να κάνουν, η εξυπηρέτηση είναι φοβερή και εννοείται ότι θα αφήσουμε και 20 ευρώ μπουρμπάρ. Πληρώσαμε, χορτάσαμε, δεν θα το έλεγα και βγαίνοντας μας συνόδεψαν και πάλι μέχρι έξω. Μας χίλιο ευχαρίστησαν όπως και εμείς άλλωστε και πήραμε τα μπουφάν μας από τον κύριο της υποδοχής. Συνολική βαθμολογία άνετα ένα 9,2, καθώς η εξυπηρέτηση, η ευγένεια και ο χώρος είναι πραγματικά μαγεία. Τώρα, όσον αφορά την τιμή, δεν είμαι ειδικός για να σας πω αν είναι ακριβά ή όχι. Για μένα προσωπικά είναι πάρα πολύ. Φεύγουμε για επόμενο. Γυρνώντας και πάλι στον τόπο του εγκλήματος και επειδή δεν έχω χορτάσει καθόλου και επειδή δεν έχω λάβει αρκετά γραμμάρια πρωτεΐνης, πάντοτε μαζί μου ή θα έχω πρωτεΐνη ή αυτό το αγαπημένο μου snack, μπισκότο πρωτεΐνης αλατισμένη καραμέλας, που είναι το πιο νόστιμο μπισκότο πρωτεΐνης που έχεις δοκιμάσει ποτέ σου. Πάμε να το φάμε και φυσικά θα το βρεις από gymbeam.gr με κωδικό έκπτωσης Γιαννέλης 5. Φυσικά το site έχει 6.000 διαφορετικά προϊόντα, πάρε οτιδήποτε θέλεις και χρησιμοποίησε τον κωδικό μου και για να με στηρίξεις και για να λάβεις έκπτωση. Και φυσικά να μου στείλεις την παραγγελία σου, γιατί κάθε μήνα κληρώνω ένα κουπόνι αξίας 100 ευρώ για έναν τυχερό από εσάς για να πάρει οτιδήποτε θέλει από το site. Ό,τι καλύτερο και ό,τι πιο χορταστικό. Η ώρα είναι 10 και είναι η ώρα της κράτησής μας στο Κράκο. Το Κράκο έχει ένα αστέρι Μισελίν και είναι ένας από τους αγαπημένους προορισμούς και ένα από τα καλύτερα εστιατόρια του Μιλάνου. Ωστόσο, αυτό που του κάνει να ξεχωρίζουν είναι μια μακαρονάδα με κρόκο αυγού, σκόρδο και λίγο τσίλι. Μπαίνοντας, η Δεσποινής μας καλωσόρισε και μπήκαμε σε ένα παλιό αρχοντικό ανσασέρ, το οποίο μας μετέφερε στον όροφο του εστιατορίου. Το λόμπι του και ο χώρος αναμονής του αποτελούταν από ένα όμορφο νεοκλασικό χώρο, θα έλεγα, με ένα πράσινο καναπέ στο κέντρο του και δύο πολυθρόνες. Και λίγο παραδίπλα είχε ένα παλαιό αρχοντικό γραφείο, όπου εκεί κατέγραφαν τις κρατήσεις. Δεμένες ορθάνυχτες μεγάλες κουρτίνες για να απολαμβάνουν οι θαμώνες τη θέα της γκαλέρια από τα παράθυρα και μια ξεχωριστή αίθουσα που φιλοξενεί το μπαρ, που είναι πανέτοιμο και απολύτως εξοπλισμένο για να σου σερβίρει οτιδήποτε επιθυμείς και να απολαύσεις μαζί με το γεύμα σου ή και πριν από αυτό. Τέλος, το εσωτερικό του ρεστοράν είχε στυλ Art Deco, τονίζοντας την πολυτέλεια και την πλούσια αισθητική με τοίχους καλυμμένους με πράσινο νήμα και με λίγα όμορφα παλαιά λευκοφορεμένα τραπεζάκια. Και με το που έκατσα και πήρα στα χέρια μου το μενού, αρχικά οι τιμές στο συγκεκριμένο κατάλογο αναγράφονται πάνω, οπότε είναι πιο δύσκολο να την πατήσουμε εδώ. Και από ευγένεια μιλάω σιγά, γιατί η μουσική είναι χαμηλή, όπως και ο φωτισμός, και κρατάμε ένα ρομαντικό προφίλ κι εμείς επίσης. Chips ρυζιού λοιπόν, συνοδευτικά, εννοείται τα πληρώνεις, πανέμορφα. πάλι καλά που δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Ποια είναι παιδιά, μόλις έχουν τηγανιστεί και εδώ δείτε και κάτι σαν φύλλο. Το κράτς το ακούτε νομίζω. Συγκεκριμένο είναι και αρκετά λαδερό. Φέρνει λίγο και σε γεύση ψαριού. Και κάπως έτσι τα έφαγα σχεδόν όλα. Αν έχετε φάει ποτέ από το Lidl κάτι φαντασματάκια, είναι σχεδόν η ίδια γεύση. Απλά αυτά λίγο πιο πιεστικά.
Και για να έχουμε ολοκληρωμένη άποψη και να μπορούμε να συγκρίνουμε και τα δύο, πρέπει να δοκιμάσουμε και το ψωμί τους. Λίγο απογοήτευση το ψωμάκι που είναι βασικός κανόνας καλού εστιατορίου, αλλά αυτοί ξέρουν. Το προηγούμενο είχε πιο φρέσκο ψωμί και πιο ωραίο. Και εδώ έχει καλαμάκια από κάποιο ζυμάρι. Σαν κρακεράκια με λίγο περισσότερο αλάτι θα έλεγα είναι. Δυστυχώς είχαν αλλάξει το μενού και δεν είχε τη μακαρονάδα που λαχταρούσα εξ αρχής. Οπότε παραγγείλαμε από μία ψητή φέτα ψαριού με αλατισμένη ντομάτα, αυγοτάραχο και σάλτσα ψαριού με τζίντζερ. Το οποίο συνοδευόταν από ένα ξεχωριστό μικρό πιατάκι με διάφορα λαχανικά σε σάλτσα. Εκ πρώτης όψεως φαίνονται πανέμορφα. Αρκετά νόστιμα. Και αυτό εδώ πέρα το ψάρι μυρίζει πάρα πολύ έντονα. Πάμε να δοκιμάσουμε και φυσικά να ξεκινήσουμε από το σαλατοειδή. Δεν είμαι συνηθισμένος. Και με μια μπουκιά έφυγε σχεδόν το μισό. Ντομάτες, πιπεριές, κέτσαπ, ντοματίνι, πικάντικο. Ωραίο. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος να χορταίνει εύκολα με ψάρια, πόσο μάλλον με αυτό το μικροσκοπικό στη μέση ενός φοβερού πιάτου. Η κρούστα του είναι τραγανή, το ψήσιμό του πάρα πολύ καλό. Πάμε να δοκιμάσουμε. Βουτάμε φυσικά στη σαλτσούλα. Έλειωνε το εσωτερικό του στο στόμα μου και η γεύση του χωρίς τη σάλτσα έμοιαζε πολύ σε φιλέτο από λαβράκι. Η κρούστα του είναι τόσο τραγανή, σχεδόν καμένη θα έλεγα, αν δεν ήμουν άσχετος. Τέλειο. Πραγματικά δεν ξέρω τι έχουν κάνει στη σάλτσα, αλλά είναι μαγεία. Δύσκολα τρώγεται όμως. Δυνατό ψαράκι. Και δεν είμαι και πολύ φαν των ψαριών, σε αυτό μπορώ να βάλω ανέτα 9,3. Θα το φάω όλο, αν και έχω σκάσει, καθώς η κάθε του μπουκιά μπορεί να κοστίζει και περίπου 12,5 ευρώ. Ενώ η γνώμη και η άποψη του Top G για το συγκεκριμένο. Ωραίο. Και το απεχθάνω με το ψάρι. Είναι σαν να τρως κρέας, μπρο. Και αξίζει ένα 10 έτσι. Και εδώ. Ναι, ρε. Μόνο 10 βάζεις εσύ. Όχι, ρε. Δεν θα πληρώσεις. Γι' αυτό ακριβώς. Γι' αυτό βάζω 10. Άμα πλήρωνα θα παίρνει πεντάρι, ρε, εννοείται αυτό. Με την τιμή. Πάμε και σαλατούλα. Για το Χρήστο αυτή πρέπει να κάνει 25 ευρώ για μένα τζάμπα. Εντάξει, εδώ ένα φταράκι το παίρνει. Δεν σε πολύ άρεσε. 130 ευρώ βγήκε εδώ, πολύ πιο οικονομικά, thanks a lot. Φυσικά πήραμε και πολύ λιγότερα πράγματα, έτσι. Και νομίζω άξιζε και τα λεφτά του, έτσι. Περιποίηση, πάρα πολύ ωραίο μέρος, στο πιο γνωστό μέρος του Μιλάνο. Ευγενικό προσωπικό, πολύ γευστικά πιάτα, τίμια και πάρα πολύ γρήγορα. 9 στα 10. Μπουφανάκια, ανσασεράκι, ξεπροβάδιασμα από το παλικάρι της υποδοχής και έχοντας αποκτήσει μια καλή ολοκληρωμένη και πρωτόγνωρη εμπειρία από εστιατόρια με αστέρια Μισελέν. Τώρα, αν και η ώρα είναι 10:40, έχω πραγματικά σβήσει και από κούραση και από φαΐ και από χρηματικό ποσό που έχω ξοδέψει και λέω να πάρουμε ένα ταξάκι και να πάμε να δείτε πόσο φθηνά και πού θα μείνουμε σήμερα το βράδυ. Στο πιο φθηνό hostel του Μιλάνου. Είστε πώς χαλάτε την καλύτερη φωτογραφία της ζωής, κοπέλος. Sorry. Thank you. Δεν τη χαλάσαμε τελικά, της άρεσε. Thank you. Say ciao, I'm Italian, we say Milano. Yes. Yes, welcome in Italy. You come from Greece? Yes. Yes. Do you like Greece? Yes, of course, I say too much. Μην τόσο ζω σήμερα. Thanks a lot, nice to meet you. Yes, you're welcome. Good night. Where I follow you? YouTube Gianellis. Okay, wait, I follow you now. Hello girls. Hi. One question. Estamos en España. España? Greece? Ah, do you like? Thank you. Nice to meet you. Don't scared. No, ya, yo debo andar. Ah, okay. Allá voy. Με φοβούνται για κάποιο λόγο. Bye. Be careful. Helmet. Helmet. Θα παίρνουνε ρε μαλάκα σήμερα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάμε φύγουμε. Γεια σας. Πίσω. Πίσω. Μπες. Γεια σας. Hello. I go Lion Hostel Milano Centrale. Della Abruzzi? Yes. Ξέρω. 70. Okay. Και φτάνοντας μετά από περίπου 15 λεπτά 15 ευρώ, περίπου 4 χιλιόμετρα και άλλα 15 είχα δώσει από το κέντρο που μας άφησε το λεωφορείο και 10 ευρώ λεωφορείο από το αεροδρόμιο. Αυτές είναι απλά κάποιες τιμές που σας αναφέρω για να ξέρετε τι παίζει. Τώρα, έχουμε έρθει στο hostel, το οποίο hostel είχαμε κλείσει στις 3 το μεσημέρι. Η ώρα είναι 11 και δεν ξέρω αν θα βρούμε κάποιον να μας ανοίξει ή να μην κοιμάται. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Διασχίζοντας την είσοδό του, όλα έμοιαζαν με γνώριμη και αγαπημένη μου περιοχή στην Αθήνα. Σκοτεινά, μυστηριώδης και με όχι και τόσο ωραίος μη θα έλεγα. Και μπαίνοντας μέσα... Αρκετός κόσμος για συγκατοίκηση νομίζω. Hello. Excuse me. This is Greece.
οκ. Εντάξει, δεν σε είπα κάτι. Η τύχη του ήταν γεμάτη με αναμνηστικές φωτογραφίες από θαμώνες και ο πίνακας των εντυπώσεων πρόδωσε την ελληνική επίσκεψη από κάποιους ευχαριστημένους Έλληνες που το είχαν προσφάτως επισκεφθεί. Κλασικός Έλληνας. Τρώει σε Μισελέν και κοιμάται σε Εξελέν. Η κουβέρτα είναι 3,5 ευρώ, το λουκέτο 3,5, το πάρκινγκ 20 και ένα ταξί επειδή μένεις εδώ στα 4,5 ευρώ. Αξίζει το ταξάκι. Κουβέρτα τώρα. Ωστόσο το λόμπι το περίμενα πολύ χειρότερο για το πιο φθηνό κατάλημα ολόκληρου του Μιλάνου και αφού δώσαμε τα στοιχεία μας ανεβήκαμε τις σκάλες για να βρούμε το κοινόχρηστό μας δωμάτιο. Στον πρώτο όροφο βρισκόταν ένα αρκετά τίμιο και πλήρες εξοπλισμένο κοινόχρηστο κουζινάκι με κάποια σταντάκια και 3 πλαστικές καρέκλες, ντουλάπια γεμάτα με ποτήρια και ένα κοινόχρηστο ψυγείο. Συνεχίζοντας με τις σκάλες για τον επόμενο όροφο. Το συγκεκριμένο κόστισε μόλις 26 ευρώ για το κάθε άτομο. Και πάμε να δούμε πόσους υπέτυχους θα έχουμε. Το πιο αστείο είναι ότι δεν μας έχει δώσει καν κλειδί. Είπε ότι η πόρτα δεν κλειδώνει. Τι ζούμε, ρε φίλε. Νούμερο 5. Άνοιξα πολύ προσεκτικά για να μην ενοχλήσουμε λόγω της περασμένης ώρας και έπειτα κάναμε όσο πιο σιγά γινόταν γιατί κάποιοι κοιμόντουσαν. Έβγαλα τον μπουφάν μου λίγο δυσαρεστημένος και το άφησα στην κουκέτα μας. Και εξερευνώντας το υπόλοιπο δωμάτιο. Τίμια τουαλέτα. Πανάκι. Πεντακάθαρο. Hi friend, what's up? Your name? Why? I don't know it. Because I'm kind and I want to meet other people. My name is Mohamed. Mohamed, nice to meet you, brother. Chris. Difficult, brother. I can't climb. Παιδιά, πρέπει να έχουμε ατύχιο. Okay. I'm okay. Είχε επίσης air condition με αφόρητη ζέστη και ναι, καθαρά σεντόνια και κουβέρτα. Ωραία φίλε, dangerous. Έτριζε όλο και δεν φαινόταν και πολύ στιβαρό. Δηλαδή αν κάνεις κάτι περίεργο εδώ, νομίζω για πρώτη μέρα στο Μιλάνο και για πρώτη φορά ήταν μοναδική εμπειρία. Ωστόσο βλέπετε ότι όταν έχεις λεφτά περνάς λίγο καλύτερα από ότι όταν δεν έχεις και μένεις σε τέτοιους γειτόνες με συγκάτοικους με 26 μόλις ευρώ. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν, μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο.